Λοιπόν, κορίτσια, αυτό είναι το κτίριο. Για δείτε πώς σας φαίνεται. Είναι ένα φανταστικό κτίριο. Είναι απίστευτο, παιδιά. Ωραίο. Είναι απίστευτο. Είναι και αυτό δίπλα. Είναι και αυτό. Ως εκεί. Όχι ως εκεί. Καλά, είναι εντυπωσιακό έτσι. Και πάνω στην πλατεία είναι τέλειο. Δεν είναι ωραίο το σημείο. Είναι η καινούργια μας ανάθεση, Νατάσα. Το μπούφανος νομίζω. Μπορούμε να κάνουμε και ένα σιρτάκι εδώ πέρα. Καλά, κορίτσια. Σας θέλω σε σειρά. Τι όμορφα. Δεν είναι. Προσοχή το σκαλί, Εσύ προσοχή λίγο μας κάνει. Και κοίτα και που είναι το καφέ. Ω, τι απίστευτο. Είναι πολύ ωραίο. Το θέλω. Πραγματικά. Αυτό εσένα δεν στα δίνω. Δεν μου είναι να το πουλήσουμε. Όχι να το αγοράσεις.